συζητήσουμε το σοβαρό αυτό θέμα. Είμαστε παρέα με τον κύριο Κίτσιο. Μα κύριε Κίτσιο, τώρα σοβαρά πράγματα αυτά, να γίνονται τέτοια έσχη μέσα σε πανεπιστημιακούς χώρους. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε Κανάκη. Αυτό είναι το στριπτίζ, είναι μια προβοκάτσια της ΔΑΠ. Ο λαός δεν ξεχνά τι σημαίνει δεξιά, κύριε Κανάκη. Το Πασόκ, η ΠΑΣΠ συγκεκριμένα. Ξέρετε τι ήθος έχουν. Ξέρετε τι γιορτές διοργανώνουμε εμείς στο πανεπιστήμιο. Λαμπρύνουμε τον τόπο, κύριε Κανάκη, εμείς με τις γιορτές μας. Ξέρετε, να ακούσουμε λίγη κλασική μουσική, να χορέψουμε ένα ταγκό, να βάζουμε μια ρούμπα, να πιούμε μια λεμονίτα, μια πορτοκαλίτα. Άντε ένα βερμούτ. Και έρχονται αυτοί με αυτά τα στριπτίζ. Δεν σας κρύβω, κύριε Κανάκη, ότι στο τέλος συνέντευξης θα πάω να βρω αυτή τη στριπτιτζού και να της ρίξω μια μήνυση. Το φυσάκι θα κρυώνει, κύριε Κανάκη. Αν είναι έτσι, κύριε Κίτσιο, τα πράγματα, τότε εξηγήστε μας τι ακριβώς συνέβη και το βράδυ. Θα σας πω, εμείς κάνουμε αυτό τη θαυμάσια γιορτή. Μαζεύτηκαν τα πρωτάκια για να μας γνωρίσουν κιόλας, καταλαβαίνετε. Άρχισαν τα πρώτα ζευγαράκια να χορεύουν, πόλκα, κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι. Και ξαφνικά, στη μέση της αίθουσας εκεί, εμφανίζεται μια κοπέλα, πολύ ωραία κοπέλα βέβαια, και αρχίζουν να ακουνιέται, να λυγκνίζεται στους ήχους της μουσικής. Πάθαμε όλη πλάκα, λέμε, πω ρε μάγκα, τι πρωτάκι είναι αυτό, δηλαδή, καταλαβαίνετε. Εν τω μεταξύ αυτή παίρνει μια καρέκλα, τη βάζει μπροστά της, κύριε Κανάκη, και αρχίζει και χαϊδεύεται. Κάθεται κάτω, και έτσι πως κάθεται κάτω, με το ένα πόδι κάνει χαπ, φεύγει μια γόβα κατά εκεί. Κάνει χαπ, η άλλη γόβα κατά εκεί. Σηκώνεται πάνω, βάζει το πόδι πάνω στην καρέκλα και παίρνει το καλτσονάκι της. Τικ, το βγάζει, το βάζει ανάμεσα από τα πόδια της, αρχίζει και κάνει κάτι τέτοια, το παίρνει, το πετάει ψηλά, σηκώνει το άλλο το πόδι. Τικ, βγάζει το καλτσονάκι, το βάζει στο στόμα. Πάθαμε όλοι σοκ, κύριε Κανάκη, δηλαδή τι ήταν αυτό το πράγμα, ανταριαστήκαμε δηλαδή. Και δεν ήταν μόνο αυτό, γυρίζει πίσω, βάζει τα χέρια της αριστερά-δεξιά, σηκώνει την μπλούζα, τη βγάζει πάνω από το κεφάλι της αέρινα, την αφήνει και πέφτει πίσω, από πίσω το βάζει τα χέρια πίσω, πιάνει το σουτιέ, κάνει μια κίνηση, τακ, και βγάζει το σουτιέ. Σηκώνει τα χέρια μπροστά και τα αφήνει και γλιστράει στο γυαλισμένο του σκορμί και παφ, πέφτει στο πάτωμα. Γραπώνει τα στήθια της και γυρίζει. Οπ! Πάθαμε σοκ, κύριε Κανάκη. Τα στήθια της τα κουνούσε έτσι. Σαν όρημα μήλα ένα πράγμα με τα κοτσανάκια μπροστά καταπληκτικά. Και εκεί που είναι έτσι και έχουμε ανταριαστεί όλοι εμείς, γυρίζει στα πλάγια, κατεβάζει ένα φερμουαράκι, κατεβάζει και τη φούστα και μένει με ένα άσπρο κιλοτάκι δαντελωτό, με ανοιχτά τα πόδια κάπως έτσι να πιάνετε. Αλλά τι σας τα λέω όλα αυτά τώρα και σας κουράζω, δεν υπάρχει λόγος. Σας παρακαλώ, συνεχίστε, κύριε Κίτσιο, συνεχίστε. Για την ενημέρωση του κόσμου δηλαδή. Άμα είναι γι' αυτό να συνεχίσω. Έτσι πως είναι λοιπόν, κύριε Κανάκη, πιάνει το κιλοτάκι από εδώ, αριστερά-δεξιά. Το κατεβάζει μια φούρνα, μια δεύτερη φούρνα, μια τρίτη φούρνα, φτάνει στο επίμαχο σημείο, ραπ γυρνάει και το κατεβάζει, το βγάζει, το μυρίζει και μας το πετάει, κύριε Κανάκη, και μένει εντελώς γυμνή. Και μετά βγάζει. Κάτσε τώρα, κύριε Κίτσιο, τι βγάζει μετά, αφού είπατε έμεινε εντελώς γυμνή. Τα μάτια μας έβγαλε, κύριε Κανάκη, τα μάτια. Ξέρετε τι πάθαμε τόσα άτομα εκεί μέσα στην αίθουσα, τόσοι φοιτητές. Δεν μπορούσαμε να στρίψουμε αριστερά-δεξιά. Αφού χτυπούσαμε τον μπροστινό μας, δηλαδή τον πισινό, καταλαβαίνετε. Δημιουργήθηκαν παρεξηγήσεις με τους άλλους φοιτητές. Γι' αυτό σας λέω, μην με καθυστερείτε. Αφήστε με να πάω να τη βρω αυτή την εκάθετη, να της τραβήξω μια μήνυση. Δεν μου λέτε, κύριε Κίτσιο, μήπως μπορώ να έρθω κι εγώ μαζί σας να της ρίξω κι εγώ μια μήνυση. Είστε σύντροφος? Σύντροφος λέει. Πάμε, κύριε Κανάκη, της ρίξουμε μια μήνυση. Μια στην εγκάθετη της δεξιάς.